ανθρώπων, Platanos Productions λέγονται. Τους έχουμε βρει στο ίντερνετ, γιατί αυτό το ίντερνετ πια δημιουργεί όχι μόνο σχέσεις, αλλά δημιουργεί και πάρα πολύ μεγάλο σουξέ. Θα έρθουν λοιπόν εδώ οι Platanos να κάνουν μία διασκευή ενός τραγουδιού των 440 Hz. Έτσι λέγονται αυτοί. 440 Hz. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Πάμε, Ηλία, σε παρακαλώ. Έχουμε μουσαφιρέους. Steaming jungles of the world, either to kill or to be killed by creatures never named or heard. I'm lifting wishes to the stars for gleaming satellites of time, orbiting circles overhead. Futures when your love is mine, but you're always pretty reckless with your love. Come with the sun and getting restless when it's gone, and when you go you leave me breathless and alone. You leave me breathless when you close the door. It feels just like you took the air of the room with you. Voices echoing again. Look at that voices at my mind, and I've been dreaming of revenge. Make you love you more than even you can try. All words convert to where you are, and if I follow as we certainly find, the verse is gone, the time still more and move you on and I'll be born. Like to keep you much just stay behind, 'cause you're always pretty reckless with your love. Come with the sun and getting restless when it's gone. And when you go, you leave me breathless and alone. You leave me breathless when you close the door. It feels just like you took the air out of the room with you. Breathless, breathless. Οι δύο Σωτηρόπουλοι. Έχω μπερδευτεί. Είστε πολλοί. Για περάστε. Να περάσει. Περάστε από πίσω, περάστε. Σωτηρόπουλος ο παραγωγός. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, θέλω να σας συστήσω. Εμείς είμαστε τα χέρια. Λοιπόν, καθίστε εδώ λιγάκι, καθίστε. Θα πάμε πέρα. Παιδιά.
Να κουμποθώ λίγο. Όχι, παιδί μου, κάτσε έτσι. Θέλω να πω ότι αυτοί εδώ οι δύο τύποι είναι οι Platanos Productions, οι οποίοι έχουν φτιάξει αυτά τα βιντεάκια που έχετε δει στο ίντερνετ. Έχουν κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και έχουν κάνει αυτή τη σάτυρα σε αυτό εδώ το τραγούδι. Το οποίο όμως οι 440 Hz είχαν φτιάξει σαν διασκευή. Χειροκρότημα. Αυτών των παιδιών είναι το μουσικό κομμάτι, το οποίο είναι η διασκευή του Breathless. Από τον Dan Wilson, διασκευή. Να πούμε ότι οι 440 Hz είναι ο Γιώργος Καριτάκης και ο Χρήστος Θεοδωρόπουλος. Και ο Θεοχάρης Παπατρέχας, ο οποίος είναι στη Φιλανδία, σπουδάζει αυτή τη στιγμή. Είναι που λέει το πρώτο μέρος στο ήρεμο, απλά τώρα δεν μπορούσε να έρθει. Λοιπόν. Παιδιά, διασκεδάσαμε πάρα πολύ και στο ίντερνετ και εδώ που ήρθατε μας άρεσε πάρα πολύ. Καλό το στήσαμε. Ωραία. Δεν κάνετε άλλο ένα τέτοιο να ξαναβρεθούμε. Θα κάνουμε σε λίγο καιρό. Ωραία. Λοιπόν, περιμένετε λιγάκι να δώσω τους νικητές αυτού του διαγωνισμού της αυτής της εβδομάδας. Ποιος θα πάει στο Καρπενήσι? Ο Νίκος Αυλονίτης και η Διονυσία Αρβανίτη. Αυτοί οι δύο λοιπόν είναι οι νικητές, κερδίζουν από ένα διήμερο στο Καρπενήσι να περάσετε υπέροχα. Ποιος από τους Πλάτανος τα ξέχασε αυτά? Να είστε καλά. Θα στείλω. Λοιπόν, να κάνετε τραγούδια και να κάνετε ωραίες διασκευές και εμείς να περνάμε ωραία. Και να κάνετε και σουξέ, μεγάλα. Και εσείς να είστε πολύ καλά, να περάσετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο, να ξεκουραστείτε, να διασκεδάσετε. Και τη Δευτέρα εδώ, 6 παρα 10. Πες, παιδί μου. Φώτης και Μαρία Live. Τι? Give my just stay behind, 'cause you're always pretty reckless with